Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, είμαι η Φανή Ευαγγέλου και σήμερα θα ασχοληθούμε με μαλλιά, συγκεκριμένα με πλετσούδες. Να ενημερώσω ότι το συγκεκριμένο μακιγιάζ υπάρχει σε βίντεο, είναι 2-3 βίντεο πριν και λέγεται σβησμένο eyeliner ιδανικό για καθαδικά μάτια. Αν σας αρέσει μπορείτε να το δείτε εκεί, είναι και εύκολο γρήγορο. Πάμε να ξεκινήσουμε με τις πλετσούδες μας. Σήμερα θα κάνουμε μια πολύ εύκολη πλετσούδα η οποία λέγεται σαροκόκαλο. Ή τουλάχιστον έτσι την ξέρω εγώ. Αδιαφορήστε για το πώς είναι κουρεμένα τα μαλλιά μου, τα κούρεψα μόνη μου και δεν πήγε καλά. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Θα πάρω μια τούφα από τα κάτω. Ωραία. Θα πάρω από εδώ μαλλιά για να σας το δείξω. Θα τραβήξω αυτά τα μαλλιά εδώ πίσω. Ωραία, αφού έχω χτενίσει τα μαλλιά μου, θα χωρίσω τα μαλλιά μου σε δύο τούφες. Θα αφήσω τις φύτρες. Ωραία. Χωρίσω τα μαλλιά μου λοιπόν σε δύο τούφες. Ωραία. Και τώρα, έτσι όπως είναι οι δύο τούφες, από την άκρη παίρνω μια πολύ μικρή τουφίτσα και τη δίνω στην άλλη τούφα. Τώρα, από αυτή την άκρη παίρνω μια μικρή τούφα και τη δίνω στην άλλη. Αυτό θα το κάνουμε συνέχεια μέχρι το τέλος. Παίρνω μια μικρή τούφα από την άκρη και τη δίνω στην άλλη τούφα. Και μετά την επιστρέφω. Δίνω μια άλλη τούφα πίσω. Και συνεχίζω. Όσο περισσότερο σφίγγω τα μαλλιά, τόσο περισσότερες πλέξεις θα κάνω. Τώρα ας πούμε δίνω εδώ. Αν όμως κατεβάζω τα χέρια μου πιο γρήγορα και δεν σφίγγω τόσο πολύ, θα κάνω πολύ λιγότερα και θα είναι έτσι πιο χαλαρή πλετσούδα, σαροκόκαλο. Παίρνω την άκρη από εδώ, τη βάζω στη μέση μαζί με την άλλη. Και από εδώ, παίρνω από εδώ και το βάζω στην άλλη μεριά και συνεχίζει. Οπ, κάτι μου φύγε. Πού έφυγε αυτό? Α, είναι από την άλλη του. Από εδώ πάει. Πού πάει? Από τα άλλα μαλλιά είναι. Ωραία. Παίρνω την τούφα μου από εδώ και τη δίνω. Παίρνω την τούφα μου από εδώ και τη δίνω. Παίρνω την τούφα μου από εδώ και τη δίνω. Παίρνω την τούφα μου από εδώ και τη δίνω. Ωραία. Στην ουσία, από μόνο του φαίνεται ποια τούφα θέλει να δώσουμε. Γιατί αν πάρω λάθος τούφα, θα κρέμεται από εδώ μια τούφα άσχετη. Και θα λες, μα γιατί μου περισσεύουν μαλλιά, όπως εδώ ας πούμε. Φαίνεται ότι θέλει από εκεί πάνω να πάρεις αυτή την τούφα, για να κατέβουν τα μαλλιά. Όπα, τι πήγα να κάνω. Αυτό το έκανα πολύ παλιά, αλλά σαν γαλλική, δηλαδή πάνω στο κεφάλι. Και ήταν ωραίο, εντυπωσιακό. Τώρα δεν ξέρω αν θυμάμαι να το κάνω από την αλήθεια, γιατί έχω σταματήσει να κάνω πολλές πλετσούδες. Συνήθως απλά όταν βαριέμαι τα μαλλιά μου κάνω μία και μεγάλη, ή όταν κουρεύομαι χάλια και προσπαθώ να το κρύψω.
Ωραία, ας πούμε ότι θέλω να τελειώσει εδώ το ψαροκόκαλο. Πάρω ένα μικρό λαστιχάκι, να το δέσω. Για ομορφιά δηλαδή, μπορώ να κάνω 2 τέτοιες, αριστερά και δεξιά, και να τις σταματήσω όμως πιο νωρίς, όπως εδώ ή και λίγο πιο πάνω, και εδώ μπορώ να σταματήσω, σαν styling. Λοιπόν, έτσι είναι η πλετσούδα μου όταν είναι κλειστή, σφιχτή, έτσι. Αν θέλω, την ανοίγω από κάτω προς τα πάνω, για να ανοίξουν τα μαλλιά από το λαστιχάκι. Και μπορεί να γίνει έτσι. Αν το σφίξετε πολύ, τούφα, σιγά σιγά το τραβάτε. Και αυτό, ανάλογα με το τι περιθώριο έχετε αφήσει εδώ κάτω, μπορεί να ανοίξει πολύ, μπορεί να γίνει τόσο. Αυτά εδώ πέρα είναι πολύ σπαστικά. Αυτό λοιπόν είναι το ψαροκόκαλο. Θέλει λίγο περισσότερη ώρα από την κανονική, την απλή, την πλετσούδα. Απλά αν το μάθεις, νομίζω ότι η διαφορά είναι μικρή στο πόση ώρα παραπάνω θα σου πάρει. Και εξαρτάται και το styling που θες να κάνεις. Αυτά από εμένα, αυτό είχα να σας δείξω στο σημερινό βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο.